Σήμερα, με τη βοήθεια του Άνθιμου Αρουτζίδη, ψυχολόγου και ειδικού στη διαχείριση του στρες, θα μιλήσουμε για το πώς το άγχος επηρεάζει την ανδρική γονιμότητα και τι μπορεί ο άντρας να κάνει για να το διαχειριστεί. Το σώμα μας είναι σε κατάσταση πάλης υφηγής, προσέξτε, είναι πολύ σημαντικό. Και όταν βρίσκεται σε αυτήν την κατάσταση, δεν κινητοποιείται η αναπαραγωγική διαδικασία. Πολλές φορές συγχέουμε την γονιμότητα με τον ανδρισμό, που αυτό δεν θα πρέπει να γίνεται. Βέβαια, να πούμε ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η σχέση του ζευγαριού. Έτσι δεν είναι? Η σχέση εμπιστοσύνης και επικοινωνίας είναι αυτή που θα ομαλοποιήσει την οποιαδήποτε δυσκολία στην προσπάθεια του ζεύγους να τεκνοποιήσει. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλουμε να αφήσουμε σήμερα, Άνθιμε? Ότι ό,τι και να είναι θα λυθεί. Θα το πω έτσι απλά. Μία από τις βασικές αιτίες της ανδρικής υπογονιμότητας, σήμερα ξέρουμε πολύ καλά, είναι και το άγχος, η στρες. Οπότε σήμερα, με τη βοήθεια του Άνθιμου Αρουτζίδη, ψυχολόγου και ειδικού στη διαχείριση του στρες, θα μιλήσουμε για το πώς το άγχος επηρεάζει την ανδρική γονιμότητα και τι μπορεί ο άντρας να κάνει για να το διαχειριστεί. Άνθιμε, θέλεις να μας πεις με δύο λόγια τι είναι τελικά αυτό το στρες ή άγχος για το οποίο μιλάμε τόσο συχνά σήμερα? Στεφανία, πολύ ευχαρίστως να αναφερθούμε στο τι είναι το στρες και πώς επιδρά. Προκειμένου να αναλύσουμε μετά, ιδιαίτερα το θέμα της επίδρασης στην γονιμότητα, είναι χρήσιμο εκ των προτέρων να περιγράψουμε λίγο τον μηχανισμό αυτόν. Το στρες είναι ένας φυσιολογικός μηχανισμός, ο οποίος υπάρχει προκειμένου να μας προστατεύσει ή να μας προετοιμάσει για έντονες συνθήκες. Ως εκ τούτου έχει ονομαστεί και μηχανισμός πάλης υφηγής ή μηχανισμός συναγερμού. Τι κάνει λοιπόν? Το αυτόνομο νευρικό σύστημα, εφόσον αναγνώσει μία απειλή, δίνει εντολή είτε για το ένα, την πάλη, είτε για τη φυγή. Όλα αυτά φυσικά συντελούνται υποσυνείδητα, χωρίς τη συνείδητη μας συμμετοχή. Παρά αυτά, κάποια συμπτώματα που όλοι μπορούμε να αναγνωρίσουμε είναι τα εξής. Αυξημένες σφίξεις, συσπάσεις μυϊκές, ιδιαίτερα στην περιοχή της ομοπλάτης, γι' αυτό είμαστε πιασμένοι μετά από μία στρεσογόνο μέρα, έντονη εφίδρωση, τρέμουλο στα άκρα ως επιτοπλίστων, ενοχλήσεις στην κοιλιακή χώρα. Αυτά νομίζω είναι συμπτώματα με τα οποία λίγο πολύ όλοι έχουμε εξοικειωθεί. Και νομίζω ότι ο βασικός μηχανισμός με τον οποίο λειτουργούν όλα αυτά στο σώμα μας είναι οι ορμόνες. Σωστά? Φυσικά υπάρχει η λεγόμενη νευροχημική αντίδραση στον εγκέφαλο, η οποία διαβάζεται ορμονικά στο σώμα. Άρα δηλαδή όταν ένας άνθρωπος βρίσκεται σε κατάσταση στρες, τι συμβαίνει με τις ορμόνες του, το οποίο μπορεί να έχει σαν αποτέλεσμα και στη γονιμότητά του? Σίγουρα έχουμε αυξημένη αδρεναλίνη, η οποία εκλείεται στην κοιλιά μας, ώστε η βουβονική χώρα και τα άνω άκρα να είναι σε εγρήγορση για επίθεση. Ως επιτοπλίστων λοιπόν, όταν το στρες που έχουμε έχει επιθετική τάση, έχουμε θυμό δηλαδή. Και φυσικά η κορτιζόλη, η οποία, εσύ γνωρίζεις φυσικά καλύτερα, βιοχημικά έχει τρομερές συνέπειες, γενικότερα δημιουργεί φλεγμονές, χαλάει το DNA του σπέρματος και μειώνει και την ποσότητά του. Αν δεν κάνω λάθος, παίζει σημαντικό ρόλο και στη μείωση της τεστοστερόνης, που η τεστοστερόνη είναι μια ορμόνη που ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι ο βασικός ρυθμιστής της σπερματογένεσης. Οπότε η μείωση της παραγωγής των σπερματοζωαρίων συντελείται μέσω αυτού του άξονα. Και θα σταθώ λίγο σε αυτό που είπες, ότι δημιουργεί φλεγμονές στον οργανισμό και οξύδωση, οξυδωτικό στρες, που αυτό γνωρίζουμε πολύ καλά ότι έχει και αρνητικές επιπτώσεις στα σπερματοζωάρια. Ακριβώς. Άρα δηλαδή δεν μιλάμε για κάτι ψυχολογικό και αυθαίρετο, μιλάμε για κάτι βιολογικό. Μιλάμε για το οξυδωτικό στρες, το οποίο και είναι οι ελεύθερες ρίζες, για να το εξηγήσουμε πιο απλά, οι οποίες δημιουργούνται και έχουν σαν αποτέλεσμα την καταστροφή και της κυταροπλασματικής μεμβράνης των σπερματοζωαρίων, που είναι το περίβλημά τους, άρα χαλάει τη δομή τους και τη μορφολογία τους, αλλά και επιτίθεται και στο γενετικό τους ύλικο, προκαλώντας προβλήματα τόσο στη γονιμότητα, δεν έχουν δηλαδή την γονιμοποιητική ικανότητα, αλλά και αν γονιμοποιήσουν και δημιουργηθεί το έμβριο, αυτό μπορεί να οδηγηθεί σε αποβολή, γιατί δεν έχει τη σωστή γενετική πληροφορία. Τώρα, είδαμε ότι μειώνεται η παραγωγή των σπερματοζωαρίων, έχουμε λιγότερα σπερματοζωάρια και χαμηλότερης ποιότητας σπερματοζωάρια όταν ο άντρας βρίσκεται στην κατάσταση του στρες. Ένα άλλο βασικό κομμάτι είναι πώς το στρες μπορεί να επηρεάσει και στην σεξουαλική λειτουργία του άντρα. Πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση, διότι είναι ένα φαινόμενο πολύ επίκαιρο, ασχέτως εάν δεν είναι επίσημο. Διότι
ξέρετε πολύ καλά, ο άντρας δύσκολα θέλει να φανεί ευάλωτος. Συνεπώς δεν το εξομολογείται. Παρά αυτά και από την κλινική μου πείρα βλέπω πολύ συχνά άτομα, όχι απλά άτομα που έχουν την πίεση να είναι παραγωγικοί, καταλαβαίνετε, όσον αφορά την γονιμότητα, αλλά γενικότερα την πίεση της επίδοσης. Στην περίπτωση λοιπόν του ανδρός που έχει μία υπογονιμότητα, φυσικά αρχίζει και αισθάνεται αυτή την πίεση του πρέπει να αποδώσω. Αυτό με την πάροδο του χρόνου δημιουργεί μία αγχώδη αντίδραση. Εδώ να πούμε ότι πολλά ζευγάρια στην προσπάθειά τους να αποκτήσουν μωρό καταφεύγουν στις συστηματικές και προγραμματισμένες επαφές που φαντάζομαι αυτό δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερο στρες και άγχος και είναι αυτό το άγχος της επίδοσης για το οποίο πολύ συχνά ακούμε. Ακριβώς. Όταν δύο άτομα συνευρίσκονται και αντί να υπάρξει πιο έντονα η επιθυμία, υπάρχει πιο έντονα το πρέπει, τότε δεν έχουμε ηρεμία. Υπάρχει άγχος. Υπάρχει στρες. Θα αποδώσω για τον άντρα, που όπως ξέρουμε, καλώς ή κακώς θα κάνω χιούμορ, είναι το ασθενές φύλο σε αυτόν τον τομέα. Διότι αν δεν μπορεί, φαίνεται. Άρα λοιπόν ο άντρας ο οποίος πρέπει να αποδώσει, γιατί πρέπει να γονιμοποιηθεί η σύζυγος, η σύντροφος, εκείνη τη στιγμή βιώνει στρες. Τι βιώνει? Τον φόβο, ενδόμηχα τον φόβο αποτυχίας. Αυτό μετά δεν απελευθερώνει την ελεύθερη ροή, τον ηρμό που λέμε, να μου βγει λαϊκιστή, δεν απελευθερώνει αυτή τη διάθεση. Συνεπώς, το σώμα μας είναι σε κατάσταση πάλινση φυγής, προσέξτε, είναι πολύ σημαντικό. Και όταν βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, δεν κινητοποιείται η αναπαραγωγική διαδικασία. Και μάλιστα όλο αυτό οδηγεί σε μια κατάσταση εκνευρισμού, άγχους, φόβου και είναι ένας φαύλος κύκλος από τον οποίο ο άντρας θα πρέπει, φαντάζομαι, και νοητικά λίγο να προσπαθήσει να βγει. Πέρα από αυτό όμως υπάρχουν πάρα πολλοί άντρες που ακόμα και στην πρώτη φορά που θα έρθουν να δώσουν δείγμα έτσι, για να αξιολογήσουμε τη γονιμότητά τους, μας εκφράζουν την ανησυχία τους, το φόβο τους, το άγχος τους αυτό και φαντάζομαι ότι ίσως αυτό έχει να κάνει και με έναν φόβο του αποτελέσματος. Τι λοιπόν σημαίνει για τον άντρα ένα αποτέλεσμα που θα δείξει ότι έχει κάποια θέματα υπογονιμότητας? Θα πάω και στο πριν αποτέλεσμα χρονικό διάστημα. Και μόνο που μπαίνει στην διαδικασία να ελέγξει το πόσο γόνιμος είναι, δημιουργεί άγχος. Δημιουργεί άγχος, θίγεται ή βάλεται η αυτοεκτίμησή του. Γιατί αρχίζει να τον απασχολεί ένα θέμα που ουδέποτε είχε σκεφτεί ότι θα τεθεί υπό αμφισβήτηση. Συνεπώς, αρχίζει να νιώθει ευάλωτος. Ευάλωτος για κάτι που σύμφωνα με τα κοινωνικά μας πρότυπα θα έπρεπε να είναι ικανός να φέρει εις πέρας. Πέρα από το υποσυνείδητο ή ακόμα καλύτερα ασυνείδητο, το οποίο έχει αυτή την ορμή της διαιώνισης του είδους, το ξέρουμε πολύ καλά, αλλά μην αναφερθούμε σε αυτό, θα χαθούμε. Άρα λοιπόν ο άντρας αυτός, έντονο άγχος, το οποίο με τη σειρά του, όπως είπαμε παραπάνω, θα επηρεάσει και την επιθυμία την ερωτική. Πολλές φορές συγχέουμε την γονιμότητα με τον ανδρισμό, που αυτό δεν θα πρέπει να γίνεται. Και να πρέπει να πούμε ότι αυτές είναι παροχημένες αντιλήψεις, τις οποίες θα πρέπει ο άντρας να αποβάλει. Δεν θα πρέπει πλέον η γονιμότητά του να είναι ταμπού. Θα πρέπει να διεκδικήσει την αναπαραγωγική του υγεία, να εξεταστεί, έτσι ώστε αν βρεθεί ότι υπάρχει κάποιο αποτέλεσμα, να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε και πιο αποτελεσματικά, σαφώς. Οπότε το ένα θέμα είναι αυτό και το άλλο θέμα είναι να μην επιτρέψει, να τον επηρεάσει κάποιο θέμα υπογονιμότητας που ενδεχομένως θα βρούμε. Πώς νιώθει λοιπόν ο υπογόνιμος άντρας, τι βλέπεις εσύ? Αν μπορούμε να γενικεύσουμε ή να αναφερθούμε σε ένα μεγάλο ποσοστό, πάντα σε συνάρτηση με τα όσα ανέφερα πριν, ο άντρας αυτός, όπως σας είπα, αισθάνεται ότι θα αποτύχει. Τι πρέπει να κάνει λοιπόν? Ο μαγικός μηχανισμός, ο οποίος θα τον απελευθερώσει, είναι η αποδοχή του εαυτού όπως ο εαυτός του είναι. Και όχι η εκπλήρωση κοινωνικών προτύπων, τα οποία, όπως πολύ όμορφα ανέφερες, αρχίζουν σιγά σιγά να αποδομούνται. Είναι αναχρονιστικά και πεπερασμένα. Έχουμε δει τόσα πράγματα, τα οποία πριν 20 χρόνια δεν θα ήταν αποδεκτά καν. Άρα λοιπόν και τα κοινωνικά πρότυπα είναι εύπλαστα, εξελίσσονται. Άρα, Στεφανία, αφενός είναι
το θέμα της αποδοχής του εαυτού, αφετέρου το πόσο αυτό που πάω να αποδεχτώ είναι κοινωνικά αποδεκτό. Είναι κοινωνικά αποδεκτό να είμαι υπογόνιμος. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα και εδώ, επίτρεψέ μου, είναι υπαρξιακής φύσεως. Έτσι, είναι υπαρξιακής φύσεως. Πρέπει αυτός ο άνδρας λοιπόν να έχει τη δυνατότητα να το μοιραστεί σε άτομο αποδοχής και να εισπράξει από αυτό το άτομο κατανόηση και αποδοχή για να μπορέσει ο ίδιος, αν και εφόσον έχει δυσκολία, να το χωνέψει και να προχωρήσει αναλόγως. Πολλές φορές, για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της υπογονιμότητας, θα πρέπει τα ζευγάρια να καταφύγουν σε κάποια από τις μεθόδους της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Τι έχουμε να πούμε πάνω σε αυτό, πώς νιώθει ο άντρας στην κατάσταση αυτή? Όπως είπαμε, έχει ένα μικρό σοκ, θα χρειαστεί χρόνο προσαρμογής. Η διαδικασία προσαρμογής είναι πάρα πολύ σημαντική. Το πώς το κέντρο ή ο χώρος ο οποίος θα υποστηρίξει τη διαδικασία αυτή θα τον υποδεχτεί, θα τον ενημερώσει, θα του δώσει χρόνο να αντιληφθεί εμπράκτος ότι μπήκε σε αυτή τη διαδικασία. Αυτά είναι στάδια τα οποία πρέπει να θεωρηθούν σημαντικά και να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή. Η εισαγωγή, αν θέλεις, στην διαδικασία αυτή παίζει μεγάλο ρόλο, έτσι ώστε να μειωθεί οποιαδήποτε ανασφάλεια ή αρνητική προκατάληψη. Βλέπουμε πολύ συχνά τους άνδρες μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία να νιώθουν πίεση, να νιώθουν πολλές φορές μόνοι, γιατί είναι γεγονός ότι όταν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία, το βάρος θα δοθεί κυρίως στη γυναίκα, γιατί είναι αυτή η οποία θα καταπονεθεί περισσότερο σωματικά, θα πάρει τις ορμόνες, οπότε θα μπει σε μια τέτοια διαδικασία. Αλλά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι και ο ίδιος ο άνδρας καταπιέζεται, μάλλον έχει μια πίεση ψυχολογική, που είναι πάρα πολύ σημαντική. Πολλές φορές νιώθει ότι αυτός είναι που βάζει τη γυναίκα του σε αυτή τη διαδικασία, οπότε αρχίζει και νιώθει πίεση, κλείνεται στον εαυτό του και γενικά νομίζω ότι νιώθει κάπως σαν θεατής, ενώ δεν είναι. Θα τονίσω ότι νιώθει ευάλωτος, ενώ θα ήθελε να μην είναι μέρος του προβλήματος και θα ήθελε να είναι μέρος της λύσης, του είναι δύσκολο να αποδεχτεί ότι είναι μέρος του προβλήματος. Ματαιώνονται προσδοκίες περί γονιμότητας και τα λοιπά, περί ικανότητας και είναι αντιμέτωπος με αυτόν τον εσωτερικό αμφισβητητή. Αρχίζει να αμφισβητεί τον εαυτό του. Αυτό με τη σειρά του δεν θέλει να το εκδηλώσει γιατί δεν έμαθε ότι το να είσαι ευάλωτος είναι αποδεκτό. Αυτό θέλουμε και εμείς να τονίσουμε, ότι είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε τους άντρες. Έτσι, μία από τις βασικές αρχές της Πέρμουζ είναι ότι πρέπει πλέον ο άντρας να μιλάει ανοιχτά για τη γονιμότητά του, ανοιχτά για όλα αυτά που τον απασχολούν. Δεν είναι μόνος, είμαστε εμείς όλοι εδώ για να τον βοηθήσουμε και σίγουρα το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνει είναι να το αποδεκτεί και να διεκδικήσει την θέση του στην όλη αυτή τη διαδικασία. Και βέβαια να πούμε ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η σχέση του ζευγαριού, έτσι δεν είναι? Η σχέση εμπιστοσύνης και επικοινωνίας είναι αυτή που θα ομαλοποιήσει την οποιαδήποτε δυσκολία στην προσπάθεια του ζεύγους να τεκνοποιήσει. Η αμοιβαία αποδοχή και η αμοιβαία υποστήριξη θα φέρει εις πέρας το έργο. Σωστά. Και τώρα να πούμε έτσι δύο λόγια για το πώς μπορούμε στην ουσία να αντιμετωπίσουμε το άγχος και το στρες. Δηλαδή, τι μπορεί να κάνει ο άνδρας πρακτικά, έτσι ώστε να καταλάβει ότι να αναγνωρίσει ότι είναι φυσιολογικό να έχει αυτό το στρες και αυτό το άγχος και να πάει στο επόμενο βήμα, δηλαδή να το αντιμετωπίσει. Πώς θα μπορούσε να το αντιμετωπίσει? Καθαρά ψυχοφυσιολογικά, λαϊκιστή ψυχοσωματικά, θα πρέπει να ξεκινήσει τεχνικές διαχείρισης του στρες, ώστε να μειωθεί το επίπεδο του στρες με όλες τις συνέπειες που είχαμε αναφέρει παραπάνω και να αυξηθεί η πιθανότητα να παράγει καλύτερο σπέρμα. Αυτό είναι το ψυχοσωματικό. Εδώ μπορούν να γίνουν σοβαρές παρεμβάσεις, σοβαρή υποστήριξη υπάρχει μεγάλη τεχνογνωσία σε αυτό και είναι σχετικά εύκολο, απλά θέλει λίγο υπομονή μέχρι που ο οργανισμός, τον οποίο εγώ τον ονομάζω σύστημα, ψυχικό και σωματικό, βρει πάλι μια ισορροπία νευρικής, νευρολογικής φύσεως, κατ' επέκταση ορμονικής. Όσο φυσικά συντελεί σε αυτό ο ψυχικός παράγοντας. Άλλος τρόπος προσέγγισης, φυσικά η διατροφή κτλ. Αυτά τα ξέρεις εσύ καλύτερα, Στεφανία. Εάν υπάρχει υπαρξιακό συναισθηματικό θέμα, δηλαδή έχει εντυπωθεί μέσα του, στο συναίσθημά του, στις πεποιθήσεις του και φυσικά στις αντιδράσεις του,
η όλη διαδικασία ως μία απειλή, να σου που είναι πολύ σημαντικό, το ότι αναφερθήκαμε στο στρες παραπάνω, τότε θα χρειαστεί πιο εξειδικευμένη συμβουλευτική ή ψυχοθεραπευτική υποστήριξη για να αλλάξει πεποιθήσεις και συναισθηματικά μοτίβα. Ένα πολύ βασικό κομμάτι είναι αυτό της διάγνωσης, δηλαδή να βρούμε το σωστό πρόβλημα γιατί υπάρχει υπογονιμότητα. Δηλαδή κάθε μέτρηση που θα κάνουμε στον αριθμό σπυματοζωαρίων, κάθε μέτρηση της ορμόνης και κάθε ιατρική γνωμάτευση έχει μια πολύ σημαντική θέση στο κομμάτι της διαχείρισης της υπογονιμότητας, και η οποία βέβαια θα πρέπει να γίνεται σε εξειδικευμένα κέντρα και από τους εξειδικευμένους θεράποντες ιατρού. Αλλά ένα άλλο μεγάλο κομμάτι είναι αυτό της εσωτερικής θέλησης και αναζήτησης και της ψυχής μας. Οπότε, ποιο είναι το μήνυμα που θέλουμε να αφήσουμε σήμερα, Άνθιμε? Ό,τι και να είναι θα λυθεί. Θα το πω έτσι απλά. Με τη σωστή προσέγγιση, τη σωστή εκτίμηση, διάγνωση και τις κατάλληλες παρεμβάσεις ή την κατάλληλη υποστηρικτική διαδικασία. Ξέρουμε πλέον, αφενός η επιστήμη που ασχολείται με την υπογονιμότητα, από την άλλη η ψυχοσωματική προσέγγιση, η διαχείριση του στρες, η συμβουλευτική και η ψυχοθεραπεία παρέχουν κάθε δυνατή λύση. Συνεπώς είναι κάτι που λύνεται. Με συγχωρείς να προσθέσω και αυτό, η αποδοχή και η αλλαγή κάποιων πεποιθήσεων θα είναι αν θέλεις, η πιο σημαντική διαδικασία που πρέπει να συμβεί τόσο στον άντρα όσο και στη γυναίκα. Άρα, κλείνοντας, να πούμε ότι ναι, το άγχος και το στρες δεν είναι κάτι αφηρημένο, είναι κάτι που μπορούμε να δούμε πλέον και φυσιολογικά στο σώμα μας. Είναι φυσιολογικό να το βιώνει και κάθε γυναίκα, αλλά και κάθε άνδρας που έχει κάποια θέματα υπογονιμότητας. Εμείς είμαστε εδώ για να σταθούμε δίπλα του. Δεν θέλουμε κανέναν άνδρα να νιώθει μόνος του, να φοβάται να μιλήσει για αυτό που βιώνει ή να νιώθει ευάλωτος και ότι είναι μόνος. Όχι. Θα πρέπει να αναγνωρίσει το πρόβλημά του, να μπορέσει να μιλήσει ανοιχτά γι' αυτό και εμείς είμαστε εδώ για να τον στηρίξουμε σε κάθε του βήμα. Ακριβώς έτσι. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ, Άνθιμη, που ήσουν εδώ σήμερα μαζί μας και σύντομα αν μας το επιτρέψουν οι συνθήκες, να μπορέσουμε να οργανώσουμε έτσι και κάποια τμήματα για τη διαχείριση του στρες που θα μπορούσε να κάνει. Με μεγάλη μου χαρά. Με μεγάλη μου χαρά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.